Γεια σου παιδιά, σε άλλο ένα επεισόδιο Silksong. Σήμερα συνεχίζουμε από εδώ πέρα από το τελευταίο checkpoint. Υπήρχε μια είσοδος μετά το, να το πω, raid που νικήσαμε. Αρένα. Ναι. Και έχει είσοδος για νέο μέρος, νέα περιοχή. Και πιστεύω ότι αξίζει να περάσω. Ναι. Λοιπόν, τώρα πάμε προς τα κάτω. Τέλεια. Τέλεια. Κρυφός τείχος. Τέλεια. Αυτό δεν είναι τέλεια. Έφερε. Ωραία. Φούζω ακόμα. Εντάξει. Και πέθανε. Με μια μάσκα φυσικά και θα πέθανε. Πάμε πάλι. Ωραία, ξανά έφτασα εδώ. Απλά για να μην γίνει μεγάλο το βίντεο το έκοψα. Ωραία. Προχωράμε. Καλό ability. Υπέροχο. Αυτό είναι από τα αγαπημένα μου abilities που ξεκλειδώνουμε. Επιτέλους μπορώ να τρέξω. Οκ, πήραμε και ένα free. Ξαναβγήκαμε στα Deep Docks, στο bench που είχαμε ανοίξει. Τώρα πάμε σε ένα πολύ ωραίο boss fight που έχει προς εδώ. Τέλεια. Λέεις. Και έχει κιόλας. Οπα. Την κόλλησα. Τέλειο. Τώρα μάθα ότι μπορείς να την κολλήσεις.
αυτό. First try κιόλας. Και τώρα έφυγε. Στην είχε ανοίξει η είσοδος. Δεν πειράζει. Τουλάχιστον νικήσαμε το boss fight. Υπέροχα. Πω. Shit. Το ξέχασα αυτό. Ωραία, επέστρεψα. Πήρα από εδώ πέρα το... πώς λέει... το shell, να το πω. Ξέχασα πώς λέγεται. Δεν πειράζει. Αυτό που αφήνω εδώ πίσω όταν πεθάνω. Ναι. Πάει πολύ καλά αυτό. Πάει για να μην ξαναπέσω και... Μόλις το είπα. Εντάξει, ζω. Και πάλι πέθανα. Μέχρι να ξαναφτάσω εδώ το κλείνω. Ξανά έφτασα εδώ. Εντάξει, ναι. Οκ. Ωραία. Επιτέλους άλλο ένα bench. Ναι. Γιατί να μην πάμε. Ωραία. Τώρα θα πρέπει να κυνηγήσουμε μερικούς εχθρούς, να το πω. Αυτούς εδώ τους σφαιρικούς εχθρούς πρέπει να σκοτώσουμε. Όχι να σκοτώσουμε ακριβώς. Να τους κάνουμε να μας αντιληφθούν χτυπώντας τους. Και να τους πάρουμε αυτά εδώ τα καρφιά.
Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα σας τώρα θα φάνηκε κάπου στα 5-10 δευτερόλεπτα. Κανονικά ήταν 3 λεπτά, 4 σχεδόν. Και τα επιτά να πω τι είδατε, για να μην φάμε πολύ χρόνο. Ωραία. Και τώρα έχουμε και το νέο ability. Drifter's Cloak. Drifters. Ωραία. Το έχετε παρατηρήσει, έχει αλλάξει τώρα αυτό λίγο. Το cloth. Και αυτό επειδή μπορούμε τώρα να κάνουμε αυτό. Ευχαριστώ για την ενημέρωση. Για το boss. Καλά σχέση, τώρα θα κλείσει το βίντεο. Απλά τώρα μπορούμε να κάνουμε αυτό. Ή να πέφτουμε αργά από ύψος. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο. Θα το πούμε στο επόμενο, στο οποίο θα παλεύουμε τον boss που μας ανέφερε. Μέχρι τότε τα λέμε.